Είναι 10 το πρωί και πηγαίνουμε Μοντε Κάρλο. Εξαιρετική η θέα από αυτό το μπαλκόνι, αριστερά το εστιατόριο και από κάτω τα ακριβά γιότ. Πραγματικά η θέα είναι μοναδική. Πήραμε το παγωτό μας και ξεκινάμε την περιήγησή μας. Νάτι και η Χριστίνα. Εδώ μπροστά μας είναι το παλάτι του Μονακό. Δεν είναι το παλάτι του Μονακό. Τι είναι? Κάτι άλλο. Τέλος πάντων, ένα κτίριο. Τελικά ήταν το παλάτι του Μονακό, το οποίο αποτελεί την επίσημη κατοικία του πρίγκιπα του Μονακό από το 1297. Βρίσκεται στην κορυφή του βράχου του Μονακό, ατενίζοντας τη Μεσόγειο από ύψος 60 μέτρων και είναι ταυτόχρονα η καρδιά και η ψυχή του πριγκιπάτου. Το αγαπημένο hop on hop off που δεν πήραμε στο συγκεκριμένο ταξίδι, αλλά γενικά το επιλέγουμε. Στο συγκεκριμένο ταξίδι μπορείς εύκολα να περπατήσεις οπουδήποτε, οπότε θεωρούσαμε ότι δεν χρειάστηκε. Η γνωστή θέα από τα 60 μέτρα. Μία βόλτα στα σοκάκια και το γνωστό μονοπλάνο Μαρίνα Σάτι. Όλοι κι αν μένω, πάντα σε περιμένω. Τρέμω, σαν φλόγα, σαν σπίρτο αναμένω. Συνεχίζεται η περιήγησή μας στην παλιά πόλη, με τα μικρά μαγαζάκια. Πραγματικά πολύ όμορφα. Κάνουμε μία βόλτα στα σοκάκια του Μονακό. Μικρές μπροσερί, πατησερί και λοιπά ερί. Και κάπως έτσι ο δρόμος μας έβγαλε στην πλατεία έξω από το καζίνο του Μονακό. Μία Ferrari, η ίδια Ferrari ή και κάποια άλλη, δεν είμαι σίγουρος. Στο καζίνο λοιπόν με 19 ευρώ έχεις την είσοδο, σου δίνουν 10 ευρώ για να παίξεις. Εμείς κερδίσαμε 84 ευρώ. Ήμουν τυχερός, η αλήθεια είναι. Δυστυχώς στους εσωτερικούς χώρους του καζίνο δεν επιτρέπεται η βιντεοσκόπηση για ευνόητους λόγους. Και πηγαίνουμε να πάρουμε το τρένο για Νίκαια, της Γαλλίας, όχι της Αθήνας. Και εδώ τρέχουμε να προλάβουμε το τρένο για Νίκαια, γιατί το είχαμε χάσει χθες, συμφωνεί και η Χριστίνα. Το χάσαμε για 2 λεπτά νομίζω, κάπου εκεί. Γίνεται ο κακός χαμός, έχει πάρα πολύ κόσμο στα τρένα, 2 όροφα τα τρένα. Μια στάση για ένα γλυκάκι σε μία από τις boulangeries ή τέλος πάντων κάπως έτσι μου την είπε η Φανή που ξέρει. Και συνεχίζουμε τη βόλτα μας στην Νίκαια, ένα πολύ ωραίο συντριβάνι. Από μακριά είδαμε κάτι σημαίες, αυτές τις σημαίες, και είπαμε γιατί να μην πάμε. Ήταν λοιπόν το Rainbow Festival, ο γνωστός μήνας ορατότητας όπως θα έλεγε και ο φίλος Νίκος, και η Ρωσική Ορθόδοξη Μητρόπολη του Αγίου Νικολάου. Μία ακόμη εξαιρετική θέα από ψηλά, αριστερά ένα ακόμη εστιατόριο, κάτω οι ξαπλώστρες. Το αγαπημένο hashtag I love Nice, το βρήκαμε και αυτό, και ανηφορίζουμε προς το παρατηρητήριο. Πολλοί κόσμος και εδώ,
Βγάζει τις αγαπημένες selfie. Έτσι και λίγο πιο ψηλά. Και αφού πηδήξαμε σχεδόν παράνομα πάνω από ένα φράχτη, είχαν πηδήξει και αυτές εδώ οι γαλίδες όπως βλέπετε, είδαμε ένα φάρο και λέμε ας πάμε και στο φάρο μιας και έχουμε σχεδόν 8 ώρες για την πτήση μας. Αρκετός ο αέρας, αλλά πολύ όμορφη η θέα. Και έτσι για το κλείσιμο, λίγο πριν επιστρέψουμε πίσω στον Μπρίστολο που και μένουμε, είπαμε να κάνουμε μία βόλτα στην παραλία. Πολύ ωραίος ο ουρανός, πολύ όμορφη και η θάλασσα. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεό μας. Συντονιστείτε γιατί έρχονται και άλλα.